Τώρα να δούμε εικόνα αρχής γενομένης από το μπριζ. Πήγαμε στο Φαρέ Παλάς και είδαμε την εκπαίδευση των πιτσιρικάδων στο μπριζ, ένα εγκεφαλικό παιχνίδι. Μην θεωρείτε ότι επειδή παίζετε με χαρτιά ότι έχει καμία σχέση με χαρτοπαιξία. Κοιτάξτε τι μας είπε ένας εκ των δασκάλων, ο Βασίλης. Πάμε να δούμε το βίντεο. Καταρχήν να σας καλωσορίσω στον όμιλό μας. Είναι από τους πρώτους όμιλους bridge επαρχιακού στην Ελλάδα. Γίνεται μια προσπάθεια τα 2 τελευταία χρόνια να γίνει bridge σε μικρά παιδιά. Έχω αναλάβει έτσι με τη συνεργασία της Ομοσπονδίας και του Ομίλου την εκπαίδευση νεαρών παιδιών και μάλιστα έχει προχωρήσει πάρα πολύ το επίπεδο κάποιων ατόμων και θα στελεχώσουν την εθνική ομάδα. Πρόκειται να στελεχωθεί για πρώτη φορά, να σχηματιστεί και είμαι πολύ περήφανος για αυτό, για αυτά τα παιδιά και για την προσπάθεια που κάνουν. Τώρα, το bridge είναι ένα εγκεφαλικό παιχνίδι. Πολλοί το ταυτίζουν με το σκάκι, όμως υπάρχει η ειδοποιώς διαφορά ότι το bridge είναι συνεργατικό παιχνίδι. Είναι συνεργατικό. Είναι ένας κώδικας επικοινωνίας και αυτό αυξάνει και το επίπεδο δυσκολίας. Καλοί παίχτες, υπάρχουν καλοί Έλληνες παίχτες. Η τελευταία μεγάλη επιτυχία ήταν σε Πανευρωπαϊκό Νέων το 2010 που πήραν χρυσό μετάλλιο, αλλά χρειάζεται κάτι παραπάνω, να λειτουργήσουμε πιο ομαδικά. Χρειάζεται παραπάνω πειθαρχία που ίσως η ιδιοσυγκρασία των Ελλήνων δεν την έχει. Είναι ένα παιχνίδι πειθαρχίας κυρίως, πειθαρχίας και τυπικότητας και ειλικρίνειας. Τώρα για τα παιδιά τα μικρά, για να τα βοηθήσουμε, ήδη γίνεται προσπάθεια φέτος. Ήταν θετικά τα μηνύματα που το Υπουργείο Παιδείας έδωσε έγκριση και επέτρεψε την είσοδο εκπαιδευτών στα σχολεία τα δημοτικά για να μπορέσουν να γνωρίσουν άμεσα από κοντά το παιχνίδι του bridge. Μεγάλη υπόθεση ότι η είσοδος των εκπαιδευτών μέσα στα σχολεία. Ναι. Τώρα στο εξωτερικό είναι ευρέως διαδεδομένο. Ειδικά στην Αμερική γίνονται τουρνουά τα οποία απαρτίζονται από χιλιάδες παιδιά. Ενώ εμείς με κόπο συμπληρώνουμε έτσι λίγα τραπέζια. Αυτός είναι ο 4ος χρόνος. Έχεις πάρει μέρος σε αγώνες? Αρκετές φορές. Αρκετές φορές. Έχεις πάει καλά? Πάρα πολύ καλά. Σε αρκετούς αγώνες. Μπράβο. Πώς το βλέπεις το bridge εδώ στην πόλη της Καλαμάτας? Μπορεί και άλλα παιδιά στην ηλικία σου να συγκεντρωθούν και να μάθουν να Ναι, πιστεύω πως μπορεί να συγκεντρωθούν. Είναι άθλημα εγκεφαλικό, παίζεται με έξυπνους ανθρώπους ή μπορεί να το παίξει οποιοδήποτε? Αν προπονηθεί, μπορεί να το παίξει οποιοδήποτε. Αλλά θέλει και εξυπνάδα. Να σε ρωτήσω κάτι. Στους αγώνες έχεις αντιμετωπίσει δυσκολίες? Ναι, σε όλους τους αγώνες που έχουν δυσκολίες. Αυτός είναι ο 4ος. 4ος χρόνος. Ναι, μαζί με τον Εμιλιανό. Μαζί με τον Εμιλιανό. Έχετε κάνει ζευγάρι που πάτε και κάνετε αγώνες? Ναι, σε όλους τους αγώνες μαζί πάμε. Μαζί. Μιχάλη, έχεις κερδίσει αρκετούς αγώνες? Ναι. Ναι? Ναι, έχω πάρει καλές θέσεις σε αρκετούς αγώνες. Να σε ρωτήσω, ποιος παίζει bridge, ο μπαμπάς ή ο παππούς? Κανείς. Κανένας από τους δύο? Κανένας. Κανείς. Πώς το αγάπησες αυτό το άθλημα, ποιος έφερε? Κανείς. Ήρθα να μάθω πώς παίζεται. Πώς παίζεται και το αγάπησα παίζοντας. Το αγάπησες παίζοντας. Πολύ ωραία τα πιτσιρίκια.